Fluch wird auf den Menschen lasten, der Fluch des Vampirs Nosferatu. Es bleiben im Raum Keitel, Jodl, Krebs und Burgdorf. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Wer schickt Sie? Dass Sie es wagen, sich mein Befehl zu widersetzen! So weit ist das also gekommen. Das Militär hat mich belogen! Jeder hat mich belogen, sogar die SS! Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feigling! Έγιναν όλα τόσο γρήγορα. Εκείνος ο ύποπτος πόνος, η επιμονή μου να μάθω, να ξέρω. Και έπειτα το σκοτάδι. Η σιωπή γύρω μου. Η σιωπή. Όλα έδειχναν ότι πριν τελειώσει ο χειμώνας, με τις ανάρες φιγούρες των καραβιών στα ξαφνικά ανοίγματα του ουρανού, τις βόλτες των ερωτευμένων στην παραλία, στο ηλιόγερμα και την υποκριτική υπόσχεση της άνοιξης. Όλα έδειχναν ότι πριν τελειώσει ο χειμώνας, το μόνο που λυπάμαι, Άννα, το μόνο αραγή είναι ότι δεν πρόλαβα σχεδόν τίποτα. Τα περισσότερα μείναν σχέδια. Λέξεις πεταμένες εδώ και εκεί.